Σε αυτό το βίντεο θα μάθετε πώς να δημιουργήσετε νέες ομάδες διαφημίσεων στην καμπάνια σας στο AdWords. Κάθε διαφημιστική καμπάνια αποτελείται από μία ή περισσότερες ομάδες διαφημίσεων. Αν δεν έχετε ακόμα καμπάνιες, κάντε κλικ στην καρτέλα «Καμπάνιες» και επιλέξτε το στοιχείο «Δημιουργία νέας καμπάνιας». Ακολουθήστε τις οδηγίες της σελίδας για να δημιουργήσετε μία νέα καμπάνια. Αν έχετε ήδη καμπάνια, όπως το λογαριασμό εδώ, μεταβείτε στην περιοχή «Όλες οι διαδικτυακές καμπάνιες» και κάντε κλικ στο όνομα της καμπάνιας στην οποία θέλετε να προσθέσετε μία ομάδα διαφημίσεων. Τώρα κάντε κλικ στην καρτέλα «Ομάδες διαφημίσεων» και έπειτα στο κουμπί «Συ νέα ομάδα διαφημίσεων». Θα κατευθυνθείτε στη σελίδα δημιουργίας ομάδας διαφημίσεων. Αρχικά επιλέξτε το όνομα της ομάδας διαφημίσεών σας. Έπειτα μπορείτε να δημιουργήσετε την πρώτη σας διαφήμιση για αυτή την ομάδα διαφημίσεων. Επίσης θα πρέπει να επιλέξετε μια λίστα λέξεων κλειδιών για τη συγκεκριμένη ομάδα. Τέλος, θα πρέπει να ορίσετε τις προσφορές σας. Μετά κάντε κλικ στην επιλογή «Αποθήκευση ομάδας διαφημίσεων» και είστε έτοιμοι. Αφού δημιουργήσετε τη νέα ομάδα διαφημίσεων, το πιθανότερο είναι ότι θα θέλετε να τη γεμίσετε με περισσότερες διαφημίσεις και λέξεις κλειδιά. Αυτό γίνεται αν κάνετε κλικ στο όνομα της ομάδας διαφημίσεων και στη συνέχεια στις καρτέλες «Διαφημίσεις» ή λέξεις κλειδιά της ομάδας. Για παράδειγμα, για να δημιουργήσετε μία νέα διαφήμιση μέσα στην ομάδα διαφημίσεων, κάντε κλικ στην καρτέλα «Διαφημίσεις» και στο κουμπί «Συ νέα διαφήμιση». Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα σχετικά με τις ομάδες διαφημίσεων και τη δομή του λογαριασμού γενικότερα, επισκεφτείτε το κέντρο βοήθειας AdWords στη διεύθυνση support.google.com/AdWords.